καθισμένοι αγενείς. Ο θεατής δεν σιωπά. Αν το κάνει, είναι πιθανό να σταματήσει η παράσταση. Αντιθέτως, παροτρύνεται από τους ηθοποιούς να μιλήσει, να προτείνει, να δώσει λέξεις και ατάκες για να ξεκινήσει ο αυτοσχεδιασμός τους. Η λέξη ξεκινάει με α και συνεχίζει ο επόμενος με όπου η φράση, η πρώτη της λέξης θα ξεκινάει με το β και ούτω καθεξής. Και όποιος κάνει λάθος, τον διορθώνουμε όλοι. Αυτή είναι μια παράσταση που συμβαίνει τη στιγμή που τη βλέπουμε ζωντανά μπροστά στα μάτια του κόσμου και κάθε φορά είναι διαφορετική. Δηλαδή οι ηθοποιοί έχουν ένα καμβά που ακολουθούν, αλλά κάθε φορά ανάλογα με τις προτάσεις του κοινού αντιδρούν, παίζουν ανάλογα αυτό που κάθε φορά προτείνεται. Η πρίψα που τρέχει είναι μια εφεύρεση η οποία με έχει κάνει εκατομμυριούχο. Οι ηθοποιοί ζητούν ιδέες από τον κόσμο για διάφορα θέματα, όπως για παράδειγμα για την αναπαραγωγή των τρελών αγελάδων και τη διαχείριση αυτής της είδησης από δύο ρεπόρτερ που πρέπει όμως να ξεκινούν τη φράση τους ένα λάξ με αλφαβητική σειρά. Άγνωστες, κυρίες και κύριοι, παραμένουν οι συνθήκες κάτω από τις οποίες γεννάει και αναπαράγεται η τρελή αγελάδα. Βοάτο σύμπαν. Όλοι ρωτάνε πώς γεννάει και αναπαράγεται η τρελή αγελάδα. Είναι κάτι το ιδιαίτερο, δηλαδή είμαστε 5 άτομα επί σκηνής και είναι πολύ ιδιαίτερο το ότι το κοινό σου δίνει τα ερεθίσματα και τις συνθήκες ώστε να αυτοσχεδιάσεις. Το κοινό γελά, χειροκροτά, επιδοκιμάζει ή αποδοκιμάζει, ορίεται και συμμετέχει. Πάντως είναι αδύνατο να μείνει με σταυρωμένα χέρια. Ελευθερία στο σεξ, λέει τα ζώα, κυρίες και κύριοι. Αν μπορούμε να αντιληφθούμε πραγματικά τι σημαίνει αυτό. Ζήτησαν και οι πίθηκοι να μάθουν. Δεν είναι όμως λίγες οι φορές που το κοινό μπορεί να φέρει τους ηθοποιούς σε αμηχανία, που την ξεπερνούν ωστόσο με γέλιο και φαντασία. Όταν σας ζητάει κάτι το κοινό, πάντα γίνεται αυτό? Ναι, δεν λέμε ποτέ όχι. Προσαρμόζεται δηλαδή την παράσταση σε αυτό που θέλουν. Είμαστε πολύ προσαρμοστικοί, ελπίζω να το δει και το κοινό. Το κοινό θέλει πάντα και ζητάει και άλλο και άλλο και άλλο. Η παράσταση ανεβαίνει και στην Αθήνα στο Βολτέρ και στη Θεσσαλονίκη τις Δευτέρες στις 9.30 το βράδυ από την ομάδα με την καλή έννοια στο Foxtrot.